Κύριε καθηγητά, θα ακούτε? Θα κάνετε ένα χαιρετισμό? Είναι το φόκους. Κυρίες και κύριοι, φίλες, φίλοι, σύντροφοι και συντρόφισσες, χαιρετίζω και εγώ τη μεγαλειώδη αυτή συγκέντρωση, την εναρκτήρια μάχη του φίλου μας, του σύντροφου, του αυριανού δήμαρχου, του Οδυσσέα Καμπόλη. Ψηφίζουμε όλοι Καμπόλη για το Μενίδη, Δούρου για την περιφέρεια, Παπαδημούλη, Τόλιο και άλλους για την Ευρωβουλή. Το μαχητικό συνάδελφο και φίλο τον Δημήτρη Παπαδημούλη. Γύρισα και γι' αυτό έλειπα από μια μεγαλειώδη συγκέντρωση του υποψηφίου μας. Δεν έχω δει μεγαλύτερη τις μέρες αυτές, τη μάντρα του Θανάση του Πανολιάσκου. Το μήνυμα είναι ότι ο λαός θα αλλάξει σελίδα, θα βάλει τέρμα στην πολιτική της εξαθλίωσης. Αν τους ψηφίσουμε, το λέει σήμερα η έκθεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Τρόικα, από 1η Σεπτέμβρη τον Ιούλιο καταργούνται επικουρικές και εφάπαξ. Από 1η Πρώτου 15, με νόμο που έχει ψηφιστεί εδώ και 3 χρόνια, το κράτος θα εγγυάται, λέει, μόνο τη βασική σύνταξη και ό,τι άλλο δικαιούται ο ασφαλισμένος, σημερινός και μελλοντικός, θα εξαρτάται από τη δυνατότητα του Ταμείου. Οι θέσεις που θα δημιουργούνται, επιβάλλει η Τρόικα, θα είναι θέσεις ευέλικτης απασχόλησης, του 400άρικου, της επισφάλειας, της ανασφάλειας, της αδυναμίας σχεδιασμού για τα νέα παλικάρια. Θα επιτρέψουμε να διαλύουν το μέλλον των παιδιών, θα τους επιτρέψουμε να εμφανίζουν το καταστροφικό σχέδιο του μνημονίου ως δίθεν σωτήριο για τη χώρα, για το λαό μας. Φίλες και φίλοι, δεν έχουν περιθώριο. Είναι ακόμη η ήττα, η αδυναμία της αριστεράς, 4 χρόνια να είναι ο λαός στο καναβάτσο, να εξαθλιώνονται όλα τα κοινωνικά στρώματα και να μην μπορούμε να τους αποτρέπουμε, να τους σταματήσουμε, να τους εμποδίσουμε να καταστρέφουν άλλο το λαό. Γι' αυτό στις 18 του Μαΐου ο λαός θα στείλει μήνυμα. Στις 25 του μηνός θα στείλει μεγάλο μήνυμα. Ήδη εχθές στην πολιτική γραμματεία αποφασίσαμε το σύμβολο της αριστεράς, ο μεγάλος Μανώλης Γλέζος, να ηγηθεί του Ευρωψηφοδελτίου για να δώσει και τη μάχη των αποζημιώσεων των μεγάλων ζημιών που έχει επιβάλει η Γερμανία στην Ελλάδα. Υπό αυτή την έννοια, αυτά που κρίνονται, και τελειώνω, αυτά που κρίνονται στις 18 και στις 25 είναι το ζήτημα της επιβίωσης του λαού, της κοινωνίας, του μέλλοντος των νέων γενεών. Δεν μπορεί αυτός ο περήφανος, ο ιστορικός ελληνικός λαός να δέχεται για 4η χρονιά την καταστροφή. Γι' αυτό καλούμεθα όλοι να αφήσουμε τις όποιες ιδιαιτερότητες και διαφωνίες και να γυρίσουμε σελίδα, ψηφίζοντας ΣΥΡΙΖΑ, ψηφίζοντας αριστερά, ψηφίζοντας Καμπόλη, ψηφίζοντας τη Δούρου, ψηφίζοντας Παπαδημούλη, όλα τα άξια στελέχη μας, για να δώσουμε μια νέα ελπίδα. 18 και 25 είναι ημερομηνίες ορόσημα, είναι ημερομηνίες ανατροπής, ελπίδας, αισιοδοξίας για τον πολύπαθο λαό μας. Να είστε καλά με την νίκη. Κύριε Παντζά, ένα χαιρετισμό. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί μου αχαρνείς, σε αυτές τις εκλογές πρέπει να προστατεύσουμε την πατρίδα μας. Σε αυτές τις εκλογές ψηφίζουμε για την ίδια μας τη ζωή. Σε αυτές τις εκλογές
πρέπει να στείλουμε στον αγύριστο αυτή την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, που σκόπισαν στην πατρίδα μας αυτή την τεράστια ανθρωπιστική καταστροφή. Το μέλλον είναι δικό μας. Μπορούμε να τους διώξουμε. Μπορούμε να είμαστε νικητές και στις δημοτικές και στις περιφερειακές και στις ευρωεκλογές. Ελάτε λοιπόν όλοι μαζί, προχωράμε, αβάντι! Κύριε Αθανασίου, ένα χαιρετισμό. Έχουμε και βουλευτικές εκλογές και δεν το έχω καταλάβει. Έχουμε προεκλογές, τοπικές εκλογές και περιφερειακές εκλογές. Λοιπόν, θέλω να πω δύο λόγια για την τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί είναι κάτι σημαντικό για μένα. Ξέρετε ποια είναι η διαφορά, δεν θα κουράζομαι να το λέω, ανάμεσα στο βουλευτή και στο δήμαρχο, παραδείγματος χάρη, ανάμεσα στο βουλευτή και στον περιφερειάρχη, κυρίως στον περιφερειάρχη. Ο βουλευτής μπορεί να κάνει φιγούρα. Κοιτάξτε τώρα, έχω μικρόφωνο. Το μικρόφωνο είναι εξουσία. Μπορεί να κάνω φιγούρα. Μπορεί να ψηφίσω στη Βουλή. Μπορώ να εμφανίζομαι στη τηλεόραση. Όμως η μεγάλη διαφορά είναι ότι ο δήμαρχος, ο περιφερειάρχης κυβερνά. Γι' αυτό να θεωρήσετε πολύ σημαντικές τις τοπικές εκλογές. Ο βουλευτής μπορεί να κάνει πολλά πράγματα, αλλά ο βουλευτής δεν κυβερνά. Να το θυμάστε αυτό το πράγμα. Και θέλω να πω κάτι έτσι. Είναι ακροαματικό και τηλεθεατικό το να λέει κανείς και κάνει ένα δυσάρεστο. Όλοι λένε φταίνε οι πολιτικοί και έχουν δίκιο. Υπάρχει όμως μία φορά στις δημοκρατίες, ακόμα και στις σκουριασμένες δημοκρατίες, ακόμα και στις δημοκρατίες που δεν έχουν κοινωνική δικαιοσύνη, υπάρχει μία φορά κάθε 2 χρόνια, κάθε 3 χρόνια, που για 5 λεπτά της ώρας ευθύνεται ο απλός πολίτης, ευθύνεται αυτός που λέει ότι φταίνε οι πολιτικοί. Λοιπόν, είναι δυσάρεστο αυτό, αλλά θέλω και να το αντιγυρίσω σε πολλούς, ιδίως επειδή είναι βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος δεν έχει κυβερνήσει. Βάλετε ο ΣΥΡΙΖΑ, λες και κυβερνούσε αυτό τα τελευταία 30 χρόνια. Θυμηθείτε λοιπόν, όσο δυσάρεστο κι αν είναι, ότι στις 18 Μαΐου και στις 25 Μαΐου, ακόμα και εσείς που λέτε ότι φταίνε οι πολιτικοί και έχετε δίκιο, για 5 λεπτά, την ώρα που θα πάρετε ένα φάκελο στα χέρια σας, ευθύνεστε εσείς. Σας ευχαριστώ. Απλά να σας ανακοινώσουμε τις επόμενες δράσεις μας. Στις 30 Τετάρτου είναι η ομιλία, η κεντρική ομιλία της υποψήφιας Περιφερειάρχου Αττικής Ρένας Δούρου. Εκεί θα χαιρετήσει ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξης Τσίπρας, και ο δήμαρχος μας, ο Χρυσάς Καμπώνης. Στην κεντρική πλατεία στις 7.30 ώρα. Το Σάββατο είναι το φεστιβάλ της νεολαίας μας. 3 Μαΐου, το Σάββατο, από τις 5 η ώρα και μετά. Συναυλίες με συγκροτήματα και εκδήλωση από τους νέους παράγοντες της παρουσίας του προγράμματός μας. Και τέλος, τη Δευτέρα 12 του μηνός, 12 Πέμπτου, κεντρική προεκλογική ομιλία της παράταξης, με κεντρικό ομιλητή ο δήμαρχός μας, τον Νησιά του Καβόλη. Στην πλατεία, έτσι, στην κεντρική πλατεία Βαλόγλωφο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ξεκινάμε για μια νέα πορεία στο Δήμο μας και στην κοινωνία. Για ένα Συγγνώμη, με συγχωρείτε, το Σάββατο, 3 Μαΐου, 8 η ώρα, 8 η ώρα, είναι η κεντρική ομιλία των Θρακομακεδόνων στο Πνευματικό Κέντρο. Ωραία. Σας ευχαριστούμε. Για ένα Δήμο της Ανατροπής, της Αλληλεγγύης και της Ελπίδας. Ευχαριστώ πολύ όλους σας και με την νίκη.